Η πυρκαγιά εξεράγει μέσα από τα ερείπια και έτσι ό,τι απέμεινε από την Ζάκυνθον μετεβλήθη εις τραγικών πυροτέχνημα. Η καταστολή του πυρός υπήρξε ένα από τα πρώτα έργα των ελληνικών και ξένων αγημάτων, των πυροσβεστών και των ποιμάτων στρατού. Και εδώ υπάρχουν σεισμοπαθείς παραθεριστές, οι οποίοι περιμένουν αγωνιαδώς στα επιβατικά σκάφη για να αναχωρήσουν. Η ωραία Ζάκυνθος με τους αναριθμήτους θησαυρούς τέχνης και τα γραφικά οικίματα που αριθμούν ζωή αιώνων είναι τώρα σωρός ερειπίων. Ως εκ θαύματος διεσώθη ανέπαφος η εκκλησία του πολιούχου Αγίου Διονυσίου, όπου φυλάσσεται το σεπτόν του σκήνομα. Επίσης διεσώθη το σχολείο και το μέγαρο της Εθνικής Τραπέζης που είχαν κτιστεί αντισυσμικώς. Για την διάνοιξη των οδών προς επικοινωνία με το εσωτερικό της νήσου εχρησιμοποιήθησαν μπουλντόζες. Εκτός από την αερογέφυρα που χάρη εις τας φροντίδας της κυβερνήσεως εγκατεστάθη μεταξύ πατρών και νήσων, ελικόπτερα προερχόμενα από το αμερικανικών αεροπλανοφόρων και των άραξων προσγειώνονται εις την Ζάκυνθον και παραλαμβάνουν τους τραυματίες. Με τα ελικόπτερα αυτά έγινε και μεταφορά τροφίμων εις τα χωριά που είχαν αποκλειστεί. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός εγκατέστησε και στην Ζάκυνθον πλήρες νοσοκομείων, το οποίο προσέφερε πολυτίμους βοηθείας. Χάρις εις το μεταφερθέν στεγαστικών υλικών οργανώθησαν κατασκηνώσεις δια τα τραγικά θύματα των σεισμών και η ζωή ήρχισε να αναλαμβάνει των κανονικών της ρυθμών. Άνδρες του ελληνικού στρατού διανέμουν άρτων εις των πληγέντα πληθυσμών, ο οποίος με ευγνωμοσύνη αποδέχεται τα σπαντοειδείς εκδηλώσεις συμπαθίας και βοηθείας. Και τώρα με την βοήθεια του Θεού, τα δοκιμαστέντα νησιά μας, τα οποία εφοδιάστησαν αυθόνως από την εγχωρίαν και ξένην συμπαράσταση, αποβλέπουν με εμπιστοσύνη εις την πλήρη οικοδόμησή των, την οποία απεφάσισε να πραγματοποιήσει η κυβέρνηση του στρατάρχου Παπάγου.